Σφυρτάκια, βάζει κέρια. Ωραία, συνέχεια πόδια, δεν θέλω πλέον. Πάμε. Είναι out κάτω. Διαβόνια, Βασίλη. Διαβόνια, Το είναι. ίδιο Χριστόφορε. Ωραία, ένας. Καλά πάρε Λεωνίδα. Αργή, Σφυρτάκια, ανάποδα είστε. Μέχρι μέσα, βγες. Έχουμε. Μία. Αλλαγή. Έλα Λεωνίδα, έλα. Τι έκανες αγόρι μου εδώ, τι ήταν αυτό? Ήτανε σούτ αυτό που έκανες, τι έκανες? Αμόλυσες αϊτό? Τι έκανες? Ένας πάνω, ένας κάτω. Πάρε και μπροστά. Ανοιχτά χέρια, μην κόβουν, ανοιχτά, μην κόβουνε. Μην κόβουν, ανοιχτά. Ωραία, είναι κοντά, πάμε. Πίεσε. Ωραία, πιέσε ένας. Αλλαγές βγαίνε, Βασίλη. Γρήγορα, βοήθεια. Πελιό. Από κάτω, Χρήστο, κατέβα λίγο μέσα. Κατέβα μέσα. Πάρε μπάλα, στάξε. Ελεύθερο σούτ είχες από την βολή, έλα. Πίεσε. Μπάλα παίξει, Καραπελιάς, βλέπε και μπάλα. Παίξει. Προχώρα. Μέχρι κάτω. Μπάλα. Γιατί άλλαξες χέρι, Δαμιανέ? Στενός, έλα λίγο.